Η Διεθνής Πλατφόρμα Χορού της Βηρητού είναι μία από τις πιο σημαντικές διοργανώσεις της Μέσης Ανατολής, συγκεντρώνοντας χορευτικά συγκροτήματα όχι μόνο από την περιοχή, αλλά και από τον υπόλοιπο κόσμο. Η φετινή 10η έκδοση φιλοξένησε ομάδες από την Νορβηγία, το Βέλγιο, το Λίβανο, τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γερμανία, τον Μαρόκο, την Αυστραλία, τη Γαλλία και την Ελβετία. Η Λιβανέζικη ομάδα σύγχρονου χορού Μακαμάτ παρουσίασε το έργο Χίμπρ, που σημαίνει μελάνι στα αραβικά. Ο Μαρ Ρατζέχ είναι ο καλλιτεχνικός διευθυντής του φεστιβάλ, αλλά και ο χορογράφος της ομάδας Μακαμάτ. Η παράσταση δεν έχει να κάνει τόσο με τον ίδιο το χορό, όσο με τη ζωή μας. Με το πώς βλέπουμε το σώμα μας και πώς το χρησιμοποιούμε. Έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβανόμαστε το σώμα πάνω στη σκηνή, αλλά και με το σώμα στην αληθινή ζωή. Πώς μεταχειριζόμαστε αυτό το σώμα, τι είναι ουσιαστικά αυτό το σώμα. Ο Βρετανός Ράσελ Μάλιφαντ και η ομάδα του παρουσίασαν το έργο τους Steel Current στην πρεμιέρα του φεστιβάλ. Είναι η πρώτη φορά που η ομάδα και πολλοί από τους χορευτές της παρουσιάζουν τη δουλειά τους στη Μέση Ανατολή. Υπήρχε αρχικά προβληματισμός στα μέλη της για το πώς οι θεατές της παράστασης θα εισπράξουν αυτό που βλέπουν. Στη συγκεκριμένη χορογραφία υπάρχει πολύ στενή επαφή μεταξύ ανδρών και γυναικών. Κάναμε πολλές συζητήσεις για το πώς θα εξελισσόταν όλη η παράσταση, αλλά και το πώς θα την υποδεχόταν το κοινό της Μέσης Ανατολής. Μία από τις πιο δυναμικές εμφανίσεις στη φετινή πλατφόρμα ήταν η παράσταση Happy as Larry, ένα show που δημιούργησε ο Αυστραλός χορογράφος Σον Πάρκερ. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό γεμάτο νεύρο και δύναμη συνδυασμό μπαλέτου, breakdance και σύγχρονου χορού. Η Διεθνής Πλατφόρμα Χορού της Βηρητού ολοκληρώνεται την Κυριακή 27 Απριλίου.